Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα, κάνε εγγραφή στο κανάλι, αν θέλεις βέβαια. Πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Romania Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε περίπου 1-2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Εντάξει. Τώρα, για σένα που κάνεις την εγγραφή, αν θέλεις γράψε τα σχόλιά σου και τα λοιπά, πάτα τα hype. Όλα αυτά λοιπόν γίνονται για να έχουμε μια αλληλεπίδραση μεταξύ μας. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Για να δούμε ποια ιστορία θα βγει σήμερα. Για να δούμε ποια είναι η ενέργεια σήμερα. Ποια ιστορία, σε τι θα αναφέρεται. Η κάρτα της ισχύως, της δύναμης, ανεβαίνεται ενεργειακά πάρα πολύ και πολύ μου αρέσει. Η κάρτα της δύναμης είναι ότι αρχίζεις, ξεκινάς και κάπως ασχολείσαι με τον εαυτό σου, δυναμώνεις πάρα πολύ, ανανεώνεσαι, κάπως νιώθεις ότι θα γίνει κάτι καλό, περιμένεις μια εξέλιξη. Και αυτή η εξέλιξη είναι ότι αρχικά σέβεσαι εσύ τον εαυτό σου, τον πεις πριν δεν το σεβόμουν, μάλλον όχι, δεν τον εκτιμούσες τον εαυτό σου, μην το παρεξηγείς αυτό που λέω. Και δεν ισχύει για όλους ό,τι λέω, έτσι, το είπαμε 100 φορές αυτό. Γενικά δείχνεις μια συμπόνια προς τον εαυτό σου, είναι σαν να αρχίσεις να το λυπάσαι και να λες με την καλή έννοια όμως ότι πρέπει κάτι να κάνω για σένα. Επίσης λες ότι βρίσκεις το θάρρος για να παλέψεις για μια αγάπη που μας μιλά, αγάπη για δίχως όρια, είναι μια αγάπη περίεργη, ανεξέλεγκτη εδώ, μια αγάπη που είναι μοναδική για σένα και λες ότι εγώ βρίσκω το θάρρος για να παλέψω για αυτήν. Και επίσης αρχίζεις κάπως από τη στιγμή, γιατί όταν παίρνουμε είπαμε αποφάσεις και ειδικά τόσο δυναμικές εδώ, μπαίνουμε σε μια φάση μάχης από ό,τι είδα και με το 5 ξύφι και δυναμώνουμε και οτιδήποτε και να δημιουργηθεί, στρες, άγχος κτλ. Είμαι σε θέση να το ξεπεράσω. Με τον ακόλουθο νερού, δεν ξέρω εσύ που σε ενδιαφέρει το άνοιγμα, είσαι μικρότερης ηλικίας από το άτομο που σκεφτόμαστε ή αυτό το άτομο, και επίσης είναι και ένα χαρακτηριστικό αυτής της κάρτας να έχετε και μία απόσταση χιλιομετρική μεταξύ σας. Δείχνει λοιπόν με τον ακόλουθο νερού ότι εσείς οι δύο συνδέεστε διαισθητικά, ενεργειακά στο σήμερα, συνδέεστε πάρα πολύ με την ενέργειά σας και παίρνετε κι εσείς, λέει, διαισθητικά μηνύματα τα οποία αφορούν αυτόν τον άνθρωπο. Είναι σαν να λέτε ότι ρε εσύ, το νιώθω δίπλα μου, νιώθω ότι μου μιλάει, τρελάθηκα, ξέρεις, κατάλαβες με ποια είναι στο λέω. Είστε σε μία φάση λοιπόν που λέτε ότι το μυαλό μου κοντεύει να τρελαθεί γιατί νιώθω με αυτόν τον άνθρωπο ότι έχω τρελή σύνδεση, ότι συμβαίνουν, με σκέφτεται ή περνάω κάτι δικό του. Με τη σελήνη λοιπόν σε ό,τι αφορά το παρελθόν κάποια πράγματα σας έχουν αποκαλυφθεί ή αποκαλύπτονται ακόμα. Η σελήνη είναι μία κάρτα η οποία έχει να κάνει με την ελευθέρωση των πραγμάτων, τη φανέρωση των γεγονότων, οτιδήποτε σας απασχολεί, τέλος πάντων τι έφτεξε, τι δεν έφτεξε, και όταν τα ξέρετε όλα είναι σαν να βγαίνει από μέσα σας το άγνωστο και να γίνεται γνωστό σε εσάς ποιος είναι, με ποιον δίνετε μάχη κτλ. Και αυτό σας έρχεται λίγο πιο εύκολο. Δηλαδή με λίγα λόγια γνωρίζετε τους εχθρούς σας. Και επίσης κάτι άλλο είναι ότι τώρα αυτό μένει στο παρελθόν, οι εχθροί μένουν στο παρελθόν και αρχίζει σιγά σιγά, επειδή ξαναλέω δυναμώνεται γι' αυτό και μόνο, αρχίζετε σιγά σιγά να ανακτάτε τον εαυτό σας πίσω αρχικά και πάμε να δούμε, αυτός ο άνθρωπος μας λέει ότι είναι η καρδιά του δική σου, μάλιστα, ή η καρδιά της αν είσαι αγόρι που ακούς.
Ο ερημίτης, άρα λοιπόν από τις 22 Αυγούστου και μετά είστε σε αυτήν την ανακάλυψη, σας αποκαλύπτονται, πέρα από το σας αποκαλύπτονται πράγματα, ανακαλύπτετε και εσείς τον εαυτό σας ταυτόχρονα. Είναι δηλαδή, ανακαλύπτετε τι αποφάσεις πρέπει να πάρετε στην ουσία, αυτό είναι το γεγονός. 4 πεντάκτηνα δείχνει ότι είστε σε μία φάση που σταθεροποιείτε λίγο τη ζωή σας, κάτι κάνατε όλο αυτό το χρονικό διάστημα που δεν είστε μαζί, αγοράσατε κάτι, κάνατε μια δική σας δουλειά, πατάτε πιο γερά στα πόδια σας στην ουσία, αυτό θέλω να νιώθετε κάπως πιο ασφάλεια με εσάς, δηλαδή η δυναμική που αποκτήσατε, την αποκτήσατε ίσως, πάντα αυτό δεν σου λέω, και από κάτι που αποφασίσατε να κάνετε εσείς για εσάς. Ευκαιρία στα επαγγελματικά σας, άσος ράβδων, μία επέκταση ίσως κάνατε και σας έφερε μια βοήθεια, αλλά πάνω απ' όλα είναι η ευκαιρία η δεύτερη, η τρίτη είναι η ευκαιρία τέλος πάντων που θέλει να σας δώσει το σύμπαν εσάς και αυτόν τον άνθρωπο. Δεύτερος άσος στη σειρά, άσος πεντάκτηνο, καλά σου είπα, και στα επαγγελματικά ευκαιρία και στα ερωτικά ευκαιρία. Μία πύλη ανοίγεται λοιπόν εδώ μπροστά σας, στα επαγγελματικά ίσως πήρατε και μια προαγωγή κάποιοι. Γενικά αλλάζετε τα όνειρά σας, δηλαδή μπαίνετε σε πιο δυναμικές σκέψεις και πιο σταθερές σκέψεις. Λοιπόν, για να δούμε τι άλλο λέτε. Και με τα 6 ξύφη, δηλαδή, εδώ μας βγάζει την ενέργεια ότι αυτό το άτομο και εσύ βέβαια έκανες αποδοχή μαθημάτων, τα αποδέχεσαι λοιπόν ότι κάνατε λάθη και οι δυο σας, πήρατε την απόσταση, στην ουσία σας έβαλε στη φάση του ερημίτη για να πάρετε την απόσταση μεταξύ σας για να κάνετε αυτή την αποδοχή. Και επίσης έπρεπε να γίνουν κάποιες αλλαγές, τις οποίες αυτές τις αλλαγές, εάν ήσασταν μαζί αυτό το χρονικό διάστημα, δεν θα τις κάνατε. Πολύ πιθανό να μην κάνατε αλλαγές και στα επαγγελματικά σας, δηλαδή να είχατε στηριχτεί πολύ επάνω σε αυτόν τον άνθρωπο και να μην κάνατε κάτι για σας, που αυτό ήταν και το πρόβλημα. Κατά βάση, γιατί είχατε προσκολήσει, πόσες φορές μας έχει βγει αυτό, δίπλα σε αυτόν τον άνθρωπο. Μετακινήσεις λοιπόν, σε μια νέα σελήνη θα έχουμε μια μετακίνηση εδώ, μια καινούρια αρχή, μια αλλαγή, αποστάσεις που είναι μεγάλες μικραίνουν, δηλαδή δεν μικραίνουν, πηγαίνει ο ένας στον άλλο, δεν είναι ότι μικραίνουν ακριβώς, και ηρεμείτε πια μετά από μεγάλο χρονικό διάστημα περιπέτειας και με το βασιλιά νερού, ένας σκορπιός εδώ που είπαμε μπήκαμε στο σκορπιό τώρα, στην ενέργειά του, δηλαδή στο γενέθλιο μήνα του. Αυτός ο σκορπιός τώρα μας λέει συναισθηματικά είναι πάρα πολύ όριμος που λες, αυτή η μοναξιά εδώ τον έχει οριμάσει, είναι όριμος που λες. Πάλι μου μιλάει για διαίσθηση όπως μας είπε και με τον ακόλουθο νερού. Εν τω μεταξύ μιλάμε βασιλιάς νερού και ακόλουθος νερού, διαίσθηση δεν παίζει, μιλάμε πρέπει να είναι το μυαλό σας στα κόκκινα όντως τώρα. Θέλει να υποστηρίξει κάτι που στο παρελθόν δεν έκανε με τα 6 ξύφη. Ειδικά αν είχατε οικογένεια μαζί, δείχνει ότι δεν σας υποστήριξε και πάρα πολύ. Ή τέλος πάντων δεν σας υποστήριξε απέναντι σε σχέση με την οικογένειά του επίσης. Να σας έβγαλε έξω από την οικογένειά του, ας είχατε και γάμο ακόμα. Με το βασιλιά νερού λοιπόν θέλει να, κάπως τον έχει πιάσει το ευαίσθητο κομμάτι του αυτή τη στιγμή και ορίμασε, μάλιστα πολύ σημαντικό αυτό. Ορίμασε γιατί τελικά καταλαβαίνει ότι μόνος του ή μόνη της έχει μια μελαγχολία, έχει μια κατάθλιψη, μετράει τις ευκαιρίες που έχεις δώσει, λέει ότι σε απογοήτευσε απίστευτα, λέει ότι ήσουν πάντα εκεί, βλέπεις εδώ πως περιμένεις καρτερικά και έχεις δώσει αρκετές ευκαιρίες και νιώθει ότι τελικά μέσα από τις ευκαιρίες που έδωσες ότι τώρα δείχνεις έναν εαυτό με αδιαφορία, εσύ το μεταξύ περιμένεις εδώ και καίγεσαι, αλλά έχεις πάρει κάποιες αποστάσεις για να βάλεις όρια και αυτός ο άνθρωπος το νιώθει ως
αδιαφορία, ενώ δεν είναι καθόλου έτσι, και μετράει, είπαμε, τις χαμένες ευκαιρίες που του έδωσες εσύ. Έτσι έπρεπε να γίνει όμως, για να καταλάβει τι γίνεται. 4 πεντάκτηνα, πώς το λένε, 5 κύπελα. 5 κύπελα, η αλήθεια είναι 5 τα κύπελα και πάλι το ίδιο όμως, γιατί και εδώ οι ευκαιρίες οι χαμένες είναι, και νιώθει ότι τον έχεις εγκαταλείψει, νιώθει ότι έμεινε μόνος του χωρίς αγάπη. Είπαμε, έχει το αυτοκαταστροφικό του Σκορπιού, μόνος του κατέστρεψε τον εαυτό του σε ό,τι αφορά τη σχέση σας και νιώθει ότι την αγάπη του για σένα, συγκλονιστικό. Με το διαβολάκι κεντρική κάρτα, εδώ είναι το θέμα, έπρεπε λοιπόν να βάλεις αυτά τα όρια, γιατί ευκαιρίες, αυτό το άτομο δεν λάμβανε υπόψη του πόσο υπομονή είχες κάνει εσύ στο παρελθόν, κοιτούσε μόνο τους δικούς του εθισμούς, ένιωθε καταπιεσμένος μέσα από αυτή τη σχέση και έκαμνε οτιδήποτε τοξικό μπορούσε να κάνει ένας άνθρωπος, το έκαμνε αυτός, ήταν πολύ τοξικός απέναντί σου και είχε σαν προτεραιότητα τον υλισμό και το φθονούσε τους ανθρώπους γενικότερα αυτός. Και όχι μόνο εσένα, δηλαδή εβίωσε τον δικό του φθόνο, να το πω έτσι, αλλά ήταν έτσι με τους ανθρώπους γενικότερα, γιατί τον είχαν καταβάλει πολύ δύσκολες δυνάμεις. Μάλιστα, και είχε θυσιαστεί για κάποιους παιδιά, βγαίνει πάρα πολλά χρόνια του είχατε θυσιαστεί εδώ, πάρα πολλά χρόνια. Και νιώσατε ότι η ζωή σας σταμάτησε, επιτέλους πήρατε μια τέτοια απόφαση ότι έπρεπε να κάνετε κι εσείς κάποια πράγματα και είπαμε μέσα από τη δύναμή σας που σιγά σιγά την ανακτάτε, δεν την πήρατε ακόμη, την ανακτάτε με τη Βασίλισσα των Ράβδων, γιατί τι κάνει αυτή, είπαμε, αυτή η Βασίλισσα βλέπει τις δυνατότητές της και βλέπει, και όπως είπαμε της δίνονται και 2 ευκαιρίες, όχι μόνο μία, και μέσα από αυτές τις δυνατότητες τι κάνει, δυναμώνει και γίνεται πιο αποφασιστική και πιο σίγουρη με τον εαυτό της και αρχίζει τώρα και παθιάζεται με τη ζωή. Μάλιστα. Και, τι ωραία. Και οι δυο σας εντωμεταξύ, η σύνδεση που έχετε, γιατί βγαίνει και αυτός βασιλιάς νερού εδώ, δέστε εδώ τι οραματίζεστε και οι δύο. Τώρα έτσι που χειμωνιάζει και όλες, έχετε κάνει αυτή την εικόνα στο μυαλό σας. Ίσως να πάτε σε ένα εξοχικό, δεν ξέρω αν έχετε και τζάκι, μακάρι. Αλλά κάνετε τέτοιες εικόνες, αλλά ξαναλέω, δεν τις κάνετε μόνο εσείς, τις κάνει και το άλλο πρόσωπο. Μάλιστα, με τα 10 ξύφη λοιπόν δείχνει ότι αναγνωρίζει τον πόνο που σου έχει δώσει, άρα αυτή τη στιγμή αυτός ο άνθρωπος από κάτι πονάει. Κάποιος λοιπόν τον πρόδωσε, όπως πρόδωσε αυτός εσένα, και έτσι κατάλαβε και τον τρόπο, και αυτόν τον προδώσανε πισόπλατα, έτσι κατάλαβε ότι τελικά αυτό που έκανε σε εσένα ήταν πισόπλατο. Ξέρεις, άμα δεν μας το κάνουν εμάς, δεν μπορούμε να καταλάβουμε τον πόνο που δημιουργούμε. Έτσι λοιπόν βιώνει μια ίδια κατάσταση. Είναι πάρα πολύ κουρασμένο αυτό το άτομο και λέει ότι νιώθει πάρα πολύ απογοητευμένο για την αποτυχία. Τα βιώνει, είπαμε όλα, σαν αποτυχία δική του, και θα σου πω ότι είναι, αλλά θα σου πω ότι το δικαιολογούμε σε ένα σημείο, γιατί είπαμε τον είχε καταβάλει το διαβολάκι. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είχε κακές σκέψεις, τις οποίες είναι οι φόβοι μας. Αυτός ο άνθρωπος, επειδή φοβόταν, έκανε πράγματα που δεν έπρεπε να κάνει. Καμιά φορά οι άνθρωποι το παθαίνουν αυτό. Στο τώρα τρίτος άσος, πάρα πολύ ωραία, θέλει να σου μιλήσει με τον άσο των Ξυφών και θέλει να τα δείτε τα πράγματα διαφορετικά, κάτω από καινούρια στοιχεία, ιδέες, δεδομένα, με καινούριο όραμα, με ψυχική ηρεμία. Κάτω από το διαβολάκι λοιπόν, βάλω το διαβολάκι που είναι στη μέση, έχουμε έναν άσο Ράβδων και έναν άσο Ξυφών, έναν άσο Ξυφών που είναι ότι το μυαλό σου έχει ξεκαθαρίσει ακριβώς τι γίνεται εδώ με τα διαβολάκια και τις κακές ενέργειες. Έχουμε και έναν άσο Ράβδων που λες ότι
εγώ πολεμάω οποιονδήποτε εχθρό μου και αυτή τη στιγμή με αυτόν τον άνθρωπο, με τη μάχη που έχεις δώσει να πολεμήσεις, του καθαρίζεις το μυαλό. Σκέφτεται πιο καθαρά. Ενώ στο παρελθόν ήταν, είπαμε, σε σύγχυση. Θα πεις πώς το κάνω αυτό? Με τη μάχη που δίνεις, με την πίστη σου και τη δύναμή σου. Έτσι το κάνεις. Έτσι λοιπόν αναπολύει αυτό το άτομο, μου έκανε τη χάρη, μισό λεπτό, και έτσι που λες, όπως βλέπεις εδώ, μας λέει ότι, μας δείχνει ακόμη μία φορά αυτό το άτομο, το μετάνιωμα που έχει λοιπόν, που είναι πολύ σημαντικό για εμάς, για να καταλάβει, στην ιστορία έχει να το καταλάβει αυτός ο άνθρωπος, πώς να σου το πω, να καταλάβει πόσο λάθος έχει κάνει και πόσο φταίει που σταμάτησε η σχέση, γιατί δείχνει, όπως είπαμε, για καιρό ότι υπήρχε αυτό το πήγαινε, το μπέρδεμα, καταλαβες. Οπότε αυτές οι ευκαιρίες, οι χαμένες ευκαιρίες, που αν συνεχίζατε όπως συνεχίζατε, έτσι θα πήγαινε, έτσι θα πήγαινε, συνέχεια. Ότι θα ερχόταν, θα έφευγε, θα ερχόταν, θα έφευγε και δεν θα άλλαζε καθόλου. Οπότε, τι είπαμε ότι έγινε εδώ? Μείνατε μόνοι σας, καταλάβατε την αξία σας, δίνετε ευκαιρία στον εαυτό σας τώρα, άρα ευκαιρία θα σας δώσει και αυτός, αλλά με άλλη έννοια. Ότι μέσα από τη δική σας ευκαιρία που δίνετε, σας δίνει αυτός ευκαιρία, δίνει αυτός ευκαιρία στην αγάπη αυτή τη φορά. Ενώ στο παρελθόν, πώς να σου το εξηγήσω με τους 7 ράβδους, πολεμούσατε και βρίσκατε τείχο. Τώρα πολεμάτε όμως και θα νικήσετε. Αυτή είναι η διαφορά. 7 ράβδι. Αυτός ο τύπος λοιπόν ή η τύπισσα που είσαι εσύ και πολεμάς, νικάς. Βέβαια είναι και πάρα πολλά τα εμπόδια. Η αλήθεια είναι εδώ. Δεν είναι 1 και 2 τα εμπόδια. Και ίσως για κάποιους δεν είναι, πώς το λένε, δεν ξέρω αν είναι και για κάποιους τα εμπόδια 1, 2, 7, μάλιστα, για να δούμε. Το θέμα μας όμως σε αυτή τη ζωή είναι ότι δίνουμε τις μάχες μας και ευτυχώς δείχνει ότι αυτή η μάχη είναι έτοιμη να κερδιθεί από εσάς με τους 7 ράβδους και έχοντας 3 ολόκληρους άσους. Άρα λοιπόν είμαστε σε μια πάρα πολύ σημαντική στιγμή για εμάς, πάρα πολύ σημαντική στιγμή, για να δούμε ότι αυτή η μάχη με τον άσο των ξυφών, αυτή τη μάχη τη δίνεις εσύ, έτσι. Ο άσος των ξυφών είναι το σπαθί του Αρχαγγέλου, για όσους ίσως πρώτη φορά ακούτε, και παλεύετε στα ίσια που λέμε, δηλαδή αναγνωρίζετε, στο τόνισα και πριν, αναγνωρίζετε τους φόβους σας, στην ουσία αυτό παλεύουμε είπαμε, τους αναγνωρίζετε, και επίσης ίσως αναγνωρίζετε και τους φόβους αυτούς του ανθρώπου, δηλαδή στο παρελθόν μπορεί να μην βλέπατε ότι φοβόταν αυτός ο άνθρωπος και να νομίζατε ότι τα κάνει μόνο όλα από εγωισμό, αλλά μας ανακαλύπτει εδώ ότι δεν ήταν μόνο από εγωισμό, είχε τα σκοτάδια του αυτός ή αυτή με τη σελήνη, έτσι. Είναι άνθρωποι που έχουν ζήσει πολλά σκοτάδια για να αποκτήσουν τους εθισμούς αυτού του διαβολακίου. Και τώρα εγώ θέλω να ρωτήσω αυτά τα σκοτάδια ποια είναι, γιατί θα σκάσω, περίμενε. Εγώ θέλω αυτήν. Αχ, πού είναι. Κάτσε λίγο, μισό λεπτό, τη βρήκα. Για να δούμε. Ευαγγελία, άμα δεις το βίντεο αυτό, καήκαμε. Μπροστά μου ήταν, την βρήκα. Λοιπόν, πάμε να δούμε εδώ. Τι συνέβαινε εδώ με το διαβολάκι, ποιοι ακριβώς ήταν οι φόβοι αυτού του ανθρώπου, για να δούμε. Και μετά θα δούμε τους δικούς σου. Αλλά για αρχή να δούμε ποιο ακριβώς ήταν το πρόβλημα αυτού του ανθρώπου και δεν άλλαζε. Είχε ανασφάλειες σε ό,τι αφορά τη γυναίκα. Θεωρούσε ότι η γυναίκα είναι εχθρός και όχι φίλος, άρα την έβλεπε υποτιμητικά. Θεωρούσε ότι η γυναίκα έρχεται μαζί του, πηγαίνει μαζί του για χρήματα, ίσως που τυχόν και είχε. Και επίσης τη θεωρούσε, ξαναλέω, εχθρό. Αυτό είναι ό,τι πιο σημαντικό μας λέει σαν πληροφορία, γιατί τώρα
δεν σε βλέπει σαν εχθρό, γιατί είδε ότι τελικά δεν ήσουν ένα κούφιο πράγμα. Μην παρεξηγείς τη λέξη, πρέπει να περιγράψω κάτι, έτσι. Μια κούφια κατάσταση. Ήσουνα κάτι αληθινό, ήσουνα κάτι που υπέμενε, κάτι που επέμενε, κάτι που έχεις στηρίξει για πάρα πολλά χρόνια, δηλαδή δεν είναι κάτι επιπόλαιο. Θα μου πεις γιατί δεν το καταλάβαινε παλιά, είπαμε, γιατί αυτός ο άνθρωπος είχε πολλά θέματα να λύσει. Στην ευκαιρία λοιπόν που βγαίνει είναι ότι αρχίζεις και αγαπάς εσύ τον εαυτό σου, δεν σου δείχνω την κάρτα κανονικά. Ας ελπίσουμε να μην πιάσει το YouTube κάτι, δεν φαίνεται, τιμένη φαίνεται η γυναίκα, τέλος πάντων. Τι σου είπα, ότι αγάπησε τον εαυτό σου, αυτό που βγήκε στην αρχή με την Βασίλισσα των Ράβδων, την ευκαιρία που δίνεις εσύ στον εαυτό σου. Θα μου πεις τι θα άλλαζε αυτό σε αυτόν τον άνθρωπο. Μη με παρεξηγήσεις πάλι, γινόσουνα πιο δειλή από αυτόν. Μέσα στις δικές του ανασφάλειες σου τις φόρτωσε και σένα και γινόσουνα πιο δειλή. Έτσι δεν είχες τη δύναμη να αναγνωρίσει το φως σου. Αυτό είναι το θέμα. Λοιπόν, πάμε να δούμε στο σπαθί του Αρχαγγέλου τι πολεμάτε. Πολεμάτε τους φόβους, αυτό ακριβώς. Αφήνετε, καταλαβες, είστε στη φάση τώρα να αφήσετε όλο αυτό να πάει πίσω, να φύγει στο παρελθόν. Δεν αφήνατε, είχατε κι εσείς κάπως ότι μου φταίνε οι άλλοι, μου φταίει το σύμπαν, μου φταίει το σύστημα, μου φταίνε όλα για την κατάστασή μου και δεν αφήνατε τους φόβους σας να φύγουν. Οι φόβοι σας μπορεί να προέρχονται από τον πατέρα, από μια πολύ παλιά πληγή σας, και εσείς βγαίνει ότι έχετε ανασφάλειες με τους άντρες, μπορεί να υποστήκατε βιασμό. Είναι τώρα πολύ σκληρό αυτό που λέω, αλλά υπάρχει μια ενέργεια εδώ πολύ σκληρή για εσάς και δεν την αφήνατε χρόνια να φύγει και γινόσασταν θύμα του ίδιου σας του εαυτού, δίνοντας. Είναι σαν να νιώθατε ότι δεν αξίζατε, ότι πάντα κάποιος έπρεπε να βιάζει την ψυχή σας, την καρδιά σας, το σώμα σας. Και αυτό, όπως συγκλονίστηκα τώρα. Τέλος πάντων, λοιπόν και αυτό, όταν δεν το κάνατε εσείς τον εαυτό σας, είπαμε να του δώσετε αξία. Πώς περιμένεις ο άλλος να στο κάνει? Όταν και ο άλλος μπορεί να έχει τα ίδια θέματα με σένα, τους ίδιους φόβους, γιατί εδώ πέρα τα καρμικά συνήθως έχουν τα ίδια θέματα να λύσουν. Ακριβώς τα ίδια όμως. Και θυσιαστήκατε και οι δυο σας, γιατί ήσασταν περήφανα άτομα ή ψάχνατε τέλος πάντων να βρείτε την περηφάνεια σας και η μισή σας πλευρά είχε καταρακωθεί της περηφάνειας και την άλλη μισή που είχατε προσπαθούσατε να κρατηθείτε. Δυστυχώς σας πήρε καιρό. Σε όλους μας, δεν το λέω μόνο για σένα και για μένα, όλη καιρό μας παίρνει αυτό. Άμα μου πει κάποιος ότι εγώ άλλαξα τη ζωή μου σε μία μέρα γιατί την ανακάλυψα πώς γίνεται, δεν θα το πιστέψω. Να μου πει ότι πάλεψε και βρήκε πώς αλλάζει η ζωή του και μετά ανακάλυψε ότι γίνεται πολύ εύκολα, ναι. Αλλά μέχρι να το βρεις είναι πολύ σοβαρό πρόβλημα. Πάμε λοιπόν εδώ, τώρα βλέπεις τι μου λέει, στα 5 κύπελα. Στα 5 κύπελα βγάζεις ότι μετανιώνεις που απέτυχες και εσύ στον εαυτό σου βρίχνεις την ευθύνη λάθος και εδώ σου λέει πόσο γρήγορα μαθαίνεις, κατάλαβες, είναι ο χρόνος, αυτό που σου είπε ότι χρειάστηκε κάθε άνθρωπος το δικό του χρόνο, αλλά σίγουρα αρκετό χρόνο. Και εδώ αυτό σου λέει πόσο γρήγορα μαθαίνεις τελικά. Κατάλαβες τι έγινε, κατάλαβες ότι είναι καταρακωμένη η περηφάνεια σου. Ποιος το κατάλαβα? Οκ. Άμα το κατάλαβες, πρέπει να το ελευθερώσεις στο παρελθόν και να αγαπήσεις εσένα. Και να δεις ότι η ομορφιά δεν έχει να κάνει μόνο με το πρόσωπο. Έχει να κάνει με το μέσα μας. Και εσύ είχες πάντα έναν αντίζηλο. Βλέπεις ένα φίδι εδώ. Το βλέπεις. Υπήρχε πάντα κάποιος που ήταν αντίζηλό σου. Και το αντίζηλό σου πρόσωπο έδωσε χρήματα, γιατί μιλάμε εδώ ότι παίχτηκαν και κάποια ζητήματα με χρήματα, για να κάνει κάτι το οποίο ονομάζεται αλχημία, να κάνει αλχημικά πράγματα για να καταφέρει να διαλύσει αυτό το ζευγάρι, αυτή την ιστορία. Πάμε λοιπόν στα 10 ξύφη που μας λέει αυτός ο άνθρωπος πόσο μετανιώνει, γιατί λέει, δες τη σύνδεσή σας τώρα, δες τη σύνδεση, σου λέω αυτή η τράπουλα έχει κάρτες, εικόνες που με ενθουσιάζουν.
είστε πειρασμός ο ένας για τον άλλο. Εδώ μπορεί να πληρώσατε και κάτι άλλο, να ήσασταν τρίτα πρόσωπα. Να υπήρχε ένας γάμος στη ζωή, τη δική σου ή τη δική του, να ήσασταν τρίτα πρόσωπα, να μην μπορούσατε να αντισταθείτε σε αυτόν τον πειρασμό και τέλος πάντων να δημιουργήθηκαν, ξέρεις, μετά από κάτι τέτοιο πυροδοτούνται πάρα πολλά γεγονότα. Έτσι λοιπόν δείχνει ότι μπορεί να σταματήσατε εσείς να τον διεκδικείτε αυτόν τον άνθρωπο για να μην εμπλακείτε στη ζωή του, αυτό το άτομο να πήρε το χρόνο του να είδε ότι δεν είναι ευτυχισμένο εκεί που βρίσκεται. Με τον Άσο Πεντάκτηνο ψάχνει να βρει δημιουργικούς τρόπους να ελευθερωθεί από εκεί και εσύ το ίδιο, να τον βοηθήσεις να ελευθερωθεί και βρίσκεις, δηλαδή έψαξες, αφού έμαθες, έψαξες και βρήκες τον τρόπο και με τα 4 κύπελα μας λέει αυτός ο άνθρωπος ότι βλέπει τώρα πια τα σημάδια και αναγνωρίζει τα σημάδια ότι είσαι η αγάπη της ζωής του. Αυτό το είπαμε, το έκανε με τον ερημίτη και όταν μπήκε στη φάση του ερημίτη, είπαμε να βιώσει αυτό το είδος της μοναξιάς, να κάνει την εδωσκόπηση. Εκεί είδε πόσο λυπημένος είναι χωρίς εσένα και από τότε και μετά άρχισε να σε ονειρεύεται, όπως το ίδιο κάνεις και εσύ. Εγώ θα πω οραματίζεται, γιατί το έχω αναφέρει άπειρες φορές. Οραματίζετε το μέλλον, το γυρισμό με τα 6 ξύφια από κάτω, το είχατε σαν όνειρο. Εσείς τους στέλνετε τη δύναμή σας για να τον κάνετε τίγρη που λέμε ή λιοντάρι σε άλλες περιπτώσεις. Τους στέλνετε την αγάπη σας και το όραμά σας. Βασιλιάς νερού μας βγαίνει πολύ λυπημένος, πολύ θλιμμένος για όλα αυτά που έχουν γίνει, αλλά και αυτός είχε τα προβλήματά του, είπαμε, από την παιδική του ηλικία και αυτό το άτομο, όπως και εσύ. Κατάλαβες, Βασίλισσα Ράβδων λοιπόν, μια πολύ δυνατή γυναίκα, δυναμώνει και παλεύει για την αγάπη. Δεν υπάρχει άνοιγμα με αυτές τις τράπουλες που να μην βγει αυτή η κάρτα. Η αγάπη. Ποια αγάπη? Η αληθινή αγάπη. Η αγάπη που είναι το όνειρο ζωής μου, είναι η αγάπη αυτό που... Πώς να σου το εξηγήσω, δεν υπάρχουν, ξέρεις, χάνονται οι λέξεις στην αγάπη μπροστά, είναι τόσες πολλές λέξεις μαζί που ό,τι και να σου πω εγώ τώρα θα είναι φτωχό για αυτό το συγκεκριμένο άνοιγμα. Η αγάπη, που θα παλέψω για αυτήν, ό,τι και να γίνει, που δεν θα παρατήσω στιγμή, μπορεί να πέφτω κάποιες φορές, αλλά θα ξανασηκωθώ και θα παλεύω πιο δυνατά για αυτήν, για να μπορέσω να καταφέρω τα 10 κύπελα, την ολοκλήρωση, μία κάρτα συγκλονιστική, που χρειάστηκε σε αυτή τη διαδρομή να τα βρω με τον εαυτό μου και χρειάστηκε επίσης από ό,τι βλέπω εδώ πέρα να κάνω και υπομονή, αλλά με την κάρτα με τους 7 ράβδους, θέλω να δω γιατί παλεύεις, με τους 7 ράβδους παλεύεις, είπαμε, για κάτι το οποίο είναι σπουδαίο για σένα, για κάτι το οποίο, πώς το λένε, είχε σκοτάδια, έτσι, με τη σελήνη, είχε ψέματα, είχε ίντριγκες, εδώ χαμός είχε γίνει. Για να δούμε τι βγαίνει η τελική κάρτα. Τελική κάρτα βγαίνει ότι έχεις βοήθεια από ψηλά. Πάντα βγαίνει αυτή η κάρτα, και αυτή και η αγάπη εντάξει, δεν είναι και πάρα πολλές κάρτες, αλλά έχουν έναν αριθμό, η αλήθεια είναι. Και βγαίνει ότι τελικά αυτό το ζευγάρι εδώ βρίσκει το σκοπό ζωής του, μέσα από, ξαναλέω, από βοήθεια που ζήτησε, από ψηλά που την έχει, μέσα από όνειρα, από στόχους, από ελπίδες, μέσα από μια θεραπεία των πληγών, και οι δυο σας όμως ξαναλέω, και θα τονίσω στο συγκεκριμένο άνοιγμα ότι αν εσείς έχετε κάνει ειλικρινείς συζητήσεις μεταξύ σας, σίγουρα είχατε κάποια πολύ κοινά παιδικά στοιχεία, με σχεδόν ίδια προβλήματα. Δηλαδή, παράδειγμα, μπορεί να μεγαλώσατε και οι δύο σε ορφανοτροφείο. Λέμε τώρα, να υπήρχε μόνο ένας γονιός, να μην υπήρχε ανδρικό πρόσωπο, δηλαδή ο πατέρας να μην υπήρχε μέσα στην οικογένεια. Τέτοια πράγματα, είναι λίγο δύσκολα πράγματα. Τώρα δεν θέλω να σε στεναχωρώ, αλλά πώς να σου περιγράψω κι εγώ, ρε εσύ, αυτό το άνοιγμα που είναι τόσο θλιβερό, ναι μεν, από τη μία για όλα αυτά που περάσατε μέχρι τώρα, αλλά και τόσο ξεκάθαρο για μένα ότι επιτέλους, όσο καιρό και αν χρειάστηκε να σας πάρει, βρίσκεστε
στο σωστό δρόμο, στο στόχο σας, το σκοπό ζωής σας, με βοήθειες τις οποίες είναι το καλό και σας οδηγεί εκεί που είναι να σας οδηγήσει, στην αγάπη και στην ευτυχία. Μάλιστα, καταπληκτικό. Εγώ θα σε ευχαριστήσω για ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο. Σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε η ιστορία αυτή, κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτα hype, έτσι. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν θέλεις, ακολούθησε με στο Instagram τα Romania κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Romania Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Romania Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Θα σου πω κάτι ακόμη μία φορά, ας μου το επιτρέψεις, ότι θέλω να προσέχεις τα social που ακολουθείς, γιατί παίρνουν πάρα πολύ τα βίντεό μου, παίρνουν και το σήμα, να το πω έτσι, σε όλα τα social και δημιουργούν καινούργια social, τα οποία δεν έχουν καμία σχέση με μένα και θα επαναλάβω ότι εγώ δεν στέλνω σε κανέναν. Άλλο να είσαι φίλη μου και να σου πω, έλα ρε εσύ τι κάνεις και ας έχουμε μιλήσει στα χαρτιά, γιατί εντάξει με κάποιους ανθρώπους συνδέεσαι, τι να κάνουμε. Αυτό ναι, να σε ρωτήσω τι κάνεις, αλλά να σου στείλω να σου πω ότι εγώ θα λύσω το πρόβλημα της ζωής σου κτλ. Δεν υπάρχει τέτοια πιθανότητα, οπότε δεν είμαι εγώ, προσέξτε, γιατί είναι λογαριασμοί από το εξωτερικό και το κάνουν και μπερδεύεται ο κόσμος και ο κόσμος όταν περνάει κάτι δύσκολο είναι λίγο ευάλωτος. Προσέξτε το αυτό, ειδικά αν είναι για να ξοδέψετε πάρα πολλά χρήματα για να κάνετε πράγματα, για να έρθει κάποιος πίσω κτλ. Αυτά εγώ δεν τα κάνω, οπότε δεν είμαι εγώ. Οκ, σας φιλώ να προσέχετε και να αγαπάτε τον εαυτό σας.